η φύση και η τεχνική πρίκησαν με ένα έξοχο φωνητικό εργαλείο τη μάσκα υπόκρισης που φορά η ηθοποιός Κάτια Γέρου. Περνώντας από το γκροτέσκο στο δραματικό, από την αθώα μίμη την Πεδούλα στη χειραφετημένη Τζούλια, από την Τροτέζα σε μια από τις κορυφαίες των Βακχίδων και από εκεί στη μεταφυσική Κασάνδρα, η Κάτια Γέρου έδειξε με τις πάμπολες μάσκες της το μετάλλευμα ενός δαιμόνιου πλάσματος που κεντρίζεται ολοένα και που ολοένα ψάχνει για νέους τρόπους, δοκιμάζοντας και υπερασπίζοντας κάθε φορά την αιμονή των δασκάλων της για διερεύνηση. Θα ήθελα να μιλήσω σαν θεατής, καταρχήν. Όταν παρακολουθεί κανείς από την τηλεόραση τους Ολυμπιακούς Αγώνες και χαζεύει τους αθλητές, ακόμα και αν δεν είναι καθόλου φίλαθλος, γίνεται ένα σπουδαίο πράγμα εκείνη τη στιγμή. Το σώμα του αθλητή σου θυμίζει τις κρυμμένες δυνατότητες του ανθρώπινου σώματος. Μπορεί η δική σου σπονδυλική στήλη να είναι κυρτή, οι αρθρώσεις σου να μην είναι ευκίνητες, αλλά και μόνο το γεγονός ότι θυμάσαι τη δυνατότητα που έχει το ανθρώπινο σώμα σε κάνει να στέκεσαι αλλιώς εσύ μέσα στο δικό σου. Και με αυτή την έννοια, την ώρα που παρακολουθεί κανείς έναν ηθοποιό να παίζει, κατά τη γνώμη μου γίνεται ένα τέτοιο είδους ανταλλαγή. Η καθημερινή ζωή μας πάει μέχρι το σημείο τάδε, αλλά η υπενθύμηση των δυνατοτήτων και της γκάμας της ζωής του ανθρώπου, όλων των δυνατοτήτων έκστασης, οδύνης, αντιφάσεων, ανασφάλειας, πανικού, του οτιδήποτε, η υπενθύμηση αυτή που γίνεται στο θέατρο σε βοηθάει καλύτερα να στέκεσαι μέσα στη δική σου τη ζωή. Δηλαδή, είναι ένα εργαλείο για να ζεις η κάθε μορφή τέχνης και το θέατρο. Σαν θεατής λοιπόν το αισθάνομαι έτσι. Ξαφνικά όταν παρακολουθώ έναν ηθοποιό που κάνει καλά τη δουλειά του και μια όμορφη παράσταση, μου δημιουργεί ένα είδος ηρεμίας βγαίνοντας έξω από το θέατρο. Ξαφνικά όλη αυτή η αντίφαση και το μπέρδεμα αποκτάνε ένα νόημα και μια ουσία. Με την έννοια ότι αυτά που συμβαίνουν σε εσένα σαν άνθρωπο είναι μια μικρή ψηφίδα σε ένα πολύ μεγάλο σχέδιο όπου περιλαμβάνονται οι πάντες και νιώθεις λιγότερο μόνος σου, να το πούμε έτσι. Δουλεύοντας τώρα σαν ηθοποιός, είναι διαφορετική σε κάθε φάση της δουλειάς και σε κάθε χρόνο, είναι διαφορετική η αίσθηση που μου δίνει αυτού του είδους η ειδικότητα που θέλησα να αποκτήσω, της υποκριτικής. Με την έννοια ότι τα πρώτα χρόνια, όπως θυμάμαι τώρα, δεν πολύ καταλάβαινα και έμενα στο πρώτο στάδιο των πραγμάτων, που τι ήτανε? Ήτανε η χαρά και ένας ναρκισσισμός, αθώος ναρκισσισμός, όχι επικίνδυνος, του να μπαινοβγαίνει κανείς στο πετσί διάφορων ανθρώπων, διαφορετικών από αυτόν. Όταν δε ο ρόλος ήταν πολύ μακριά από σένα, η χαρά σου ήταν μεγαλύτερη. Βλέπω τώρα τα παιδιά στη σχολή πως πολλές φορές ζητούν κόντρα ρόλους. Έχει να κάνει με αυτό το είδος της παιδικής αντιμετώπισης, της χαράς του ότι γίνομαι ένας άλλος και τι ωραία που είναι. Σιγά σιγά με τα χρόνια βέβαια και οι απαιτήσεις μου και η διάθεσή μου γίναν πιο επιλεκτικές και πιο έτσι. Και όλη μου αυτό που με κάνει να αισθάνομαι ότι είναι ένα σπουδαίο επάγγελμα, που μπορεί κανείς να το πει για όλα τα επαγγέλματα όταν γίνονται με τον τρόπο που πρέπει, είναι η προσδοκία μου ότι ίσως κάποια στιγμή να αρθρώσω κάποιες λέξεις που για μερικούς ανθρώπους να έχουν ένα νόημα. Να τους βοηθήσουν να σκεφτούν, να τους βοηθήσουν να φοβούνται λιγότερο, όπως και εγώ σαν θεατής πολλές φορές έχω αισθανθεί. Πόσο υπομονή πρέπει να έχω εγώ στη ζωή μου. Όλοι οι άνθρωποι μόλις με δούνε ρωτάνε πάντα εμένα από πού είστε δεσποινείς. Στους άλλους δεν το ρωτάνε έτσι αμέσως αυτό. Και εγώ ίσα δύσκολο πολύ να απαντάω, γιατί πρέπει όλα λέω μία ιστορία πολύ μεγάλη. Θα μ' άρεσε να είμαι σαν και αυτό που μπορεί να λέει
Εμενέ. Μητέρα μου, εμενέ Ιταλία, όχι εγώ. Μητέρα μου και εγώ αλλάξαμε πάντα τόπους όσο εκκινήσονταν και γνωρίζω το σκάτζερο από την Κωνσταντινούπολη. Και φίλουμε μαζί. Αλλά εγώ μόνο αυτή εδώ τη γλώσσα μιλάω καλά, όπως και η μητέρα μου. Είναι πάρα πολύ απλό, Ρένο. Κατάλαβα πολύ καλά και σας ευχαριστώ. Τώρα θα πρέπει να ξεκουραστείτε. Δεν είμαι κουρασμένο, αλλά μπορώ να σε κουραστώ ή να σας κάνω ευχαρίστηση. Μόνο τώρα θέλω να μάθω σε ποια πόλη είστε. Σε ποια πόλη, σε ποια πόλη, Ρένο. Εγώ με σκατερφίωνε από Κωνσταντινούπολη με το τρένο πριν από λίγες μέρες. Εγώ όλο κοιμάμαι, τρώω, κοιτάζω από το παραθυράκι, ακούω στους σταθμούς τις αλλιώτικες γλώσσες, αλλά δεν προσέχω όταν πήρε τα εισιτήρια, ως κάτσε. Ύστερα ξεχνάω με κρίση τις ημέρες και νύχτες. Και από πάνω, ετούτο το σκάτσερ είναι τόσο διασκεδαστικό στο ταξίδι. Και σήμερα το πρωί, στο σταθμό, εγώ είχα τέτοιο νύσταγμα που δεν προσέχω τίποτα. Και έτσι κοιμηθήκαμε πριν λίγο και πάνω στο, πώς το λένε, στον Καρσονιέρ. Σίγουρα, πολλές φορές ξεκινώντας κανείς να δουλέψει ένα ρόλο, ξεκινάει εντελώς διαφορετικά από ό,τι μέχρι τότε έχει μάθει. Απαιτούνται διαφορετικές εκκινήσεις, ας πούμε. Όμως, παρόλα αυτά, και είναι κάτι που αγαπώ πολύ στην υποκριτική, ότι υπάρχουν κανόνες, στάνταρ, οδηγοί που σε βοηθάνε. Στο τέλος, ο κάθε ηθοποιός φτιάχνει ένα δικό του σύστημα, από ό,τι έχει διαβάσει, ακούσει και διδαχθεί, αλλά όμως οι βασικοί κανόνες εξακολουθούν να έχουν αξία, τρομερή και είναι πάρα πολύ βοηθητικοί. Το πιο μαγευτικό στάδιο, γιατί αργότερα δεν έχουν αρχίσει ακόμα οι δυσκολίες που σε τρελαίνουν κανονικά, το πιο γοητευτικό στάδιο είναι το πρώτο πλησίασμα, όπου συνηθίζει κανείς να φτιάχνει ένα σύμπαν, θα έλεγα, μέσα στο οποίο να μπορεί να κολυμπάει αργότερα με την άνεσή του. Αυτό το σύμπαν είναι ετερόκλητο. Αποτελείται από διαβάσματα λογοτεχνίας που έχουν σχέση και είναι πολύ ενδιαφέρον το τι είδους σχέση μπορεί κανείς να βρει με πράγματα που εκ πρώτης όψεως δεν έχουν καμία απολύτως σχέση. Με μουσικές, με έργα του σινεμά που έχουν ασχοληθεί με την ίδια περίοδο ή με το ίδιο θέμα, με το να διαβάσει για τις συνθήκες, τις κοινωνικές και οικονομικές και πολιτικές μέσα στις οποίες γεννήθηκε η συγγραφή του έργου αυτού, μέχρι τις πιο ετερόκλητες αναφορές. Και όσο πιο πλούσιο είναι αυτό το σύμπαν που φτιάχνει κανείς από αυτά τα ετερόκλητα υλικά, τόσο πιο ενδιαφέρουσα είναι η παραπέρα πορεία μέσα στο ρόλο. Δηλαδή, προσπαθείς να του δώσεις του έργου, επομένως και του ρόλου σου, όλη τη δυνατή σημασία που μπορεί να έχει για σένα. Να είναι θέμα ζωής και θανάτου. Και αυτό είναι, είναι εξυπνάδα εκ μέρους του ηθοποιού να φτιάχνει ένα τέτοιο πλούσιο σύμπαν που να αισθάνεται ότι σε αυτό το έργο μπορεί να μιλήσει εφόλης της ύλης, ας πούμε. Πολλές φορές είναι ψευδαίσθηση, αλλά μια ψευδαίσθηση που βοηθάει. Είναι αυτό που λέει ο Μπέργκμαν, νομίζω ότι λέει ότι η ζωή έχει τόση σημασία όσο τις δίνουμε. Με αυτή την έννοια και τα έργα που δουλεύουμε έχουν τόση σημασία όσο τους δίνουμε και οι ρόλοι που δουλεύουμε το ίδιο. Αφού λοιπόν περάσουμε από αυτό το στάδιο που είναι λίγο δεν έχει συγκεκριμένο σκοπό. Γι' αυτό και νιώθεις πολύ χαλαρά και πολύ όμορφα, γιατί μπορείς να ονειρεύεσαι εφόλης της ύλης και να νομίζεις ότι μπορεί να κάνεις τα πάντα. Μετά μπαίνουμε πια στην καθαρά πρακτική προσέγγιση του πράγματος. Από το να ξεκινήσει κανείς, ας πούμε, να κάνει μια μικρή βιογραφία του ρόλου του. Γιατί όπως και στη ζωή, έτσι και οι ήρωες, τα σουσούνια που κουβαλάνε και οι αντιδράσεις που έχουν, πολλές φορές εξαρτώνται από το τι έχει συμβεί πριν αρχίσει το έργο. Είναι σταμπαρισμένα πάνω τους και πάνω μας όλα τα στάδια της ζωής τους. Είναι λοιπόν πολύ βοηθητικό να αρχίσει κανείς να φτιάχνει αυτού του είδους την βιογραφία που έχει και αυτή αναρχία. Δεν υπάρχει κανένα. Μπορείς να φανταστείς μυριάδες πράγματα που προφανώς δεν συνέβησαν ποτέ.
αλλά όμως που εσένα σε βοηθάνε. Αυτά στο παίξιμο μπορεί να μην φανούν, αλλά δημιουργείται ένα είδος αχλής γύρω από τον ηθοποιό ρόλο στη σκηνή. Είναι πως στη ζωή καμιά φορά συναντάμε ανθρώπους και αναρωτιόμαστε με αυτός τι έζησε, τι πέρασε, τι σκέφτηκε. Έχουν ενδιαφέρον, γιατί η ζωή απάνω τους έχει εγγράψει πράγματα. Σε αντιθέσει με άλλους που μπορεί να τους προσπεράσουμε και να μην αναρωτηθούμε. Το ίδιο και ένας ρόλος. Όλο αυτού του είδους η δουλειά, η τζάμπα δουλειά εντός εισαγωγικών, με την έννοια δεν μπορεί να τη χρησιμοποιήσεις εκεί, δημιουργεί αυτή την αχλή, αυτή την πραγματικότητα. Εγγράφεται με ένα μυστηριώδη τρόπο. Δεν θέλω να χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη μυστηριώδη, μεταφυσικό ή οτιδήποτε, αλλά αυτό εγγράφεται και είναι πρακτικό εν τέλει, φαντάζομαι. Και μετά μπαίνει κανείς ακόμα πιο πολύ στην δουλειά την μαθηματική πια, που είναι τι γεννάει τα λόγια. Τι γεννάει μια συγκεκριμένη κατάσταση, είμαι θυμωμένος, επομένως αυτά τα λόγια έχω πολύ μεγάλη ανάγκη να τα πω. Υπόθηκε κάτι από το συμπαίκτη μου και αυτό που μου λέει με ερεθίζει να το απαντήσω με τον τάδε τρόπο. Φτιάχνουμε λοιπόν αυτό το από κάτω κείμενο, το πολύτιμο κεφάλαιο του Στανισλάβσκι, που είναι και αυτό ετερόκλητο. Δηλαδή, είναι απολύτως θεμιτό αν έχεις να αναπαραστήσεις μία κατάσταση θυμού, εάν δεν σε θυμώνουν τα συμβάντα, τα επισκηνής, να επικαλεστείς άλλα συμβάντα. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι δεν υπήρχε μία μαγική μηχανή που να καταγράφει τις σκέψεις των ηθοποιών και τα αντικρίσματα, θα βλέπαμε από τα πιο αναρχικά και αστεία και συγκινητικά έργα που θα μπορούσαμε να δούμε. Γιατί πραγματικά τα υλικά είναι ετερόκλητα. Υπάρχει μια ιστορία του Λι Στράσμπεργκ που λέει ότι υπήρχε ένας ρόλος που σε όλη τη διάρκεια του έργου ήταν σε μια κατάσταση λούμπεν, ας πούμε, και έπρεπε να ανέβει την κοινωνική κλίμακα. Και έπρεπε να είναι πολύ θυμωμένος. Ο ηθοποιός που έκανε το ρόλο αυτό ήταν ένα παιδί από μια αστική ή μεγαλοαστική τάξη και δεν είχε τέτοιου είδους κίνητρο. Του ήταν ξένο. Και ο Στράσμπεργκ το ρώτησε τι σε θυμώνει στη ζωή. Αυτός απάντησε ότι το θυμώνει το να υφίστανται αδικίες στα αγαπημένα του πρόσωπα. Έπαιξε λοιπόν επί 2 ώρες το αίσθημα αυτό, ήταν όμως στα μάτια του κοινού ένας πραγματικά θυμωμένος και ταραγμένος άνθρωπος. Το κοινό δεν ήξερε, αλλά αυτός είχε πάτημα να πατήσει σε ένα πραγματικό και όχι σε μια μίμηση. Εδώ λοιπόν είναι ένα σπουδαίο στάδιο του τι κουμπιά εντός εισαγωγικών πατάει κανείς για να ανακαλέσει τέτοιου είδους αισθήματα. Πολλές φορές ταυτίζεται πλήρως το περιβάλλον του κειμένου με αυτό που εσένα σε διεγείρει και είναι ωραίο. Αλλά όταν αυτό δεν συμβαίνει υπάρχουν πάρα πολλοί διέξοδοι και συνταγές. Μην πίνετε τόσο πολύ, θα μεθύσετε. Και λοιπόν... Το να πάει κανείς είναι φθηνό. Θα φύγουμε. Όμως θα μιλήσουμε πρώτα. Δηλαδή, εγώ θα μιλήσω. Μέχρι τώρα εσείς μιλούσατε. Μου διηγηθήκατε τη ζωή σας. Θέλω τώρα να σας διηγηθώ και εγώ την δική μου. Για να γνωρίσουμε ο ένας τον άλλον στο βάθος που το αρχίσουμε να πορευόμαστε μαζί. Μια στιγμή, συγγνώμη. Σκεφτείτε το μην το μετανιώσετε μετά όταν θα έχετε εκθέσει τα μυστικά της ζωής. Δεν είσαστε φίλος μου. Ναι, μερικές φορές. Μην εμπιστεύεστε όμως. Αυτό το λέτε έτσι, εξάλλου ο καθένας γνωρίζει τα μυστικά μου. Βλέπετε... Η μητέρα μου ήταν κατώτερης καταγωγής από πολύ απλή οικογένεια. Είχε αναγραφεί με τις θεωρίες της εποχής της για ελευθερία, για ισότητα και όλα αυτά και αντιδρούσε έντονα στο γάμο. Και όταν ο πατέρας μου της πρότεινε να τον παντρευτεί, του απάντησε ότι ποτέ δεν θα γινόταν η γυναίκα του, αυτός όμως θα μπορούσε να γίνει εραστής της. Της εξήγησε πως δεν θα ήθελε να σέβονται λιγότερο από αυτόν τη γυναίκα που αγαπούσε, στην επιμονή της να διαφορεί τον κόσμο και κάτω από την επίρρεια του πάθους του δέχτηκε τους όρους της. Ο κύκλος του όμως τον απομόνωσε.
και περιορίστηκε στην κλειστή ζωή του σπιτιού, πράγμα που δεν του άρεσε καθόλου. Ήρθα στον κόσμο παρά τη θέληση της μητέρας μου. Η μητέρα μου ήθελε να με μεγαλώσει κοντά στη φύση και συγχρόνως να μάθω ό,τι μαθαίνει ένα αγόρι. Ήθελε να δώσω το παράδειγμα της γυναίκας που είναι εξίσου με τον άντρα. Μέντρια αγορίστηκα, μάθα να περιποιούμε τα άλογα, έπρεπε να ξυστρίζω, να σελώνω, να πηγαίνω στο κυνήγι, ακόμα και να σφάζω. Ήταν ειρηνιστικό. Στο αγρόκτημα βάλανε τους άντρες να κάνουν τις δουλειές των γυναικών και τις γυναίκες να κάνουν τις δουλειές των ανδρών, με αποτέλεσμα να κινδυνεύει η περιουσία μας και να γινόμαστε ο περίγελος της περιοχής. Τελικά φαίνεται ότι ο πατέρας μου ξύπνησε από τα μάγια, επαναστάτησε και όλα άλλαξαν πάλι κατά την βούλησή του. Έπειτα παντρεύτηκα χωρίς να καλέσω κανέναν και... Η μητέρα μου αρρώστησε. Από τι? Δεν το ξέρω. Συχνά όμως την έπιαναν κρίσεις, κρυβόταν στη σοφίτα και στον κήπο και τύχαινε να μένει έξω όλη τη νύχτα. Και έπιασε η μεγάλη πυρκαγιάνη, την οποία έχετε ακούσει, το σπίτι, ο στάβλος και η αποθήκη κάληκαν. Όταν μου ανατέθηκε ο ρόλος της Κασάνδρας το 1979 που μόλις είχα τελειώσει τη σχολή, βεβαίως το πρώτο αίσθημα είναι το αίσθημα του πανικού, που είναι ένα αίσθημα που ποτέ δεν εγκαταλείπει τους ηθοποιούς όλου του κόσμου, ανεξαρτήτως των δυνατοτήτων που έχουμε, των επιτευγμάτων ή ατυχιών που μπορεί να έχουμε, ανεξαρτήτως. Είναι ένας πανικός, γιατί αισθάνεσαι πάντα ότι είσαι με λιγότερα εφόδια από αυτό που απαιτείται. Η πρώτη μου αίσθηση ήταν ότι η Κασάνδρα είναι ένα πλάσμα που βλέπει οράματα και ακούει φωνές. Αυτό το δικό μας πολιτισμό είναι μια παθολογία, έτσι δεν είναι? Και μάλιστα παθολογία που εγείρει όχι μόνο τον νύκτο, αλλά και την απέχθεια και τον τρόμο. Εγώ λοιπόν, μην ξέροντας, επισκέφθηκα μέχρι και ένα τμήμα μιας κλινικής με αυτή την αρρώστια και μέσω ενός φίλου γιατρού επισκέφθηκα μερικούς ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται σε ένα τέτοιο παραλήρημα. Και βέβαια τίποτα δεν με βοήθησε, παρά μόνο να μου εδραιώσει ένα αίσθημα ήκτου που ήδη όλος ο κόσμος έχει για αυτό το πράγμα. Γιατί ήταν τόσο οι άνθρωποι αυτοί καθημαγμένοι και τόσο έρμεα και τόσο άλλαλοι, τόσο χαμένοι μέσα σε αυτό το τρομακτικό πράγμα. Πρέπει να είναι και ένας πόνος, δηλαδή να ακούς και να βλέπεις πράγματα που δεν υφίστανται. Που κατάλαβα αμέσως ότι ήταν λάθος. Και βέβαια στο δικό μας πολιτισμό δεν υπάρχει αυτή η αίσθηση του ανθρώπου που με το ένα πόδι πατάει στην πραγματικότητα και με το άλλο σε μια άλλου τύπου πραγματικότητα και ο οποίος μεσολαβεί και μεταφέρει στην κοινότητα. Δηλαδή μιλάμε για ένα τρομερό, πώς να το πω, μια τρομερή ειδικότητα. Ο μεσολαβητής, ο μεσάζων, ο ιατρός, χιλιάδες πράγματα που ήταν ένας Μάντης. Ο Μάντης τώρα μας προκαλεί τα γέλια. Και κατάλαβα ότι έπρεπε κάπως αλλιώς να πλησιαστεί. Μετά διάβασα για τα αναστενάρια που αισθάνθηκα ότι εκεί υπήρχε ένα ψήγμα αυτού του πράγματος. Ξαφνικά οι άνθρωποι βρίσκονται σε μια άλλη κατάσταση, μια υπέρβαση του εαυτού τους, γιατί κανείς δεν πατάει σε φωτιά, και καταφέρουν αυτό το πράγμα που δεν με ενδιαφέρει καν. Διάβασα διάφορες θεωρίες πώς γίνεται, αλλά δεν ήταν αυτό το θέμα. Το θέμα ήταν πώς μέσα σε μια κοινωνία περιχαρακωμένη, λογικότατη κτλ. Υπάρχει ένα τέτοιο ψήγμα μιας άλλου τύπου κατάστασης. Και μετά βέβαια διάβασα και τον Καστανέντα με το Πεγιότλ, το Παριστησιογόνο Φυτόπου και όλα αυτά. Πιο πολύ όμως απ' όλα με βοήθησε μια φράση του Πλούταρχου που περιγράφει, ελπίζω να μην κάνω λάθος, νομίζω ότι δεν κάνω, τι είναι του Πλούταρχου, που περιγράφοντας ένα Μάντι λέει «Ήτα μικρόν εξαρθής έδοξεν αναπνήν όλος». Μετά, αφού σηκώθηκε, εφάνηκε ότι ανάσαινε ολόκληρος και περιοράν πανταχώθεν και ότι βλέπει παντού
όσπερ ενός σώματος ανοιχθήσεις της ψυχής. Σαν όλη την ψυχή να έχει ανοίξει και να έχει γίνει ένα τεράστιο μάτι. Αυτό ήταν το πιο βοηθητικό. Και αυτή η ποιητική μεταφορά που λέτε τώρα. Και αυτό οδήγησε, με την καθοδήγηση του Κουν, με οδήγησε στην Κασάνδρα της Ορέστιας σε ένα είδος σωματικής περιγραφής αυτού του πράγματος. Δηλαδή όλο το σώμα είναι μια κεραία, μια αντένα, περιφέρεται και τα χέρια είναι και αυτά εξίσου ευαίσθητα σαν προέκτες του σώματος και όλο μαζί προσπαθεί να συλλάβει πράγματα που υπάρχουν σαν μυστικά στον αιθέρα, ας πούμε, και τα λέει. Και τα λέει με μια ταραχή που να μην σφίγγει το λόγο, γιατί είναι ένας καθαρός λόγος, εφόσον αυτό δεν λέγεται για τίποτα άλλο παρά για να ακουστεί από την κοινότητα, να πάρει η κοινότητα τις πληροφορίες που είναι κρυμμένες. Επομένως πρέπει να είναι καθαρός και εύληπτος. Και όλο αυτό οδήγησε σε μια σωματική κίνηση μη προκαθορισμένη, με έμπνευση αυτό το κομματάκι του Πλούταρχου. Απόλλων. Γιατί αυτή σου η οδυρμή και τολοξία? Απόλλων. Απόλλων. Βλασφημία για το Θεό που αποστρέφεται τους θρήνους. Απόλλωνα. Οδηγητή και απώλεια μου. Για δεύτερη φορά μ' αφάνισες. Φαρό θα προφητέψει για τα βάσανά της. Σκλάβα, αλλά η θεία πνοή ακόμα μέσα της. Απόλλωνα, οδηγητή και απώλεια μου, που με έφερες κάτω από ποια σκεπή? Στον Ατριδόν, στο λέω εγώ, αν το ξέχασες. Μα το δαμένο σπίτι θεομίσιτο που κρύβεις φόνους και σφαγές ανδρών από το ίδιο χέρι της γενιάς τους. Σκύλα πως μίζεται καλά η ξένη. Ψάχνει και θα τον βρει το αίμα. Να τες οι μαρτυρίες. Κλάμα παιδιών που τα σκοτώνουν. Σάρκες ψητές. Δείπνο για τον πατέρα τους. Ακουστεί η μαντική σου δόξα. Όμως γι' αυτά δεν χρειάζονται προφήτες. Τι είναι αυτό που υφαίνει στο μυαλό της? Κακό μεγάλο, αβάσταχτο ετοιμάζει για το σπίτι αυτό κι είναι μακριά κάθε βοήθεια. Δύσκολο να τα καταλάβω τούτα τα μαντέματά σου. Για τα άλλα βουίζει ολόκληρη η χώρα. Ελένη, αποτολμάς κι αυτό τον άντρα σου σύντροφο του κρεβατιού αφού τον λούσεις πρώτα. Πώς να το πω το τέλος? Γρήγορα θα στρέξει. Χέρι με χέρι δίνεται το χτύπημα. Ακόμα δεν καταλαβαίνω. Απ' τα ενίγματα στους σκοτεινούς χρησμούς σου τώρα χάνομαι. Τι είναι αυτό που βλέπω? Δίχτυ δεν είναι του Άδη? Όχι. Ηλιά και απόχη αυτή που στο πλευρό του πλάγιαζε η φώνησα. Οι ακόρεστες ερηνίες της γενιάς τους ας ολολήξουνε για την απέσια θυσία. Ποιες ερηνίες? Ποιες είναι αυτές που καλείς θρήνο να υψώσουν στο παλάτι? Με παγώνει ο λόγος σου και έμπιο χυμάει το αίμα στην καρδιά μου. Να! Κράτα μακριά τον ταύρο απ' τη δαμάλα. Στα πέπλα της πιασμένων με μαυρομάνικο μαχαίρι τον χτυπάει. Στο νερό σωριάζεται. Κι αυτά που γίνονται στο φωνικό λουτρό σου λέω. Δεν θα το καθηθώ ότι ξέρω από χρησμούς. Όμως κακό ετούτα προμείνανε. Τύχη μου, κακορίζικη της δόλιας. Σμίγωτα και θρήνω μαζί και τα δικά μου πάθη που με φέρες εδώ την άμυρη. Γιατί άλλο παρά να θανατώσουνε και εμένα. Ήρθε έρχονται έτσι ξαφνικά οι μάταιες τρομάρες των χρησμών σου. Λεπίδι οξύ η φωνή κι ανιστορεί στα φοβερά σου οράματα. Γάμι του πάρει, αγαπημένος η φορά, ρογονικό νερό του σκαμαδρού, στις οχθές σου αναστήθηκα. Τώρα στον θρήνουν το ποτάμι.
όχθες της αχερουσίας, τις προφητείες μου θα ψέλνω. Στην Κασάνδρα των Τροάδων και περισσότερο της παράστασης που έγινε πριν 2 χρόνια, γιατί στην πρώτη ήμουνα πολύ νέα για να μπορώ να ελέγχω πράγματα, δηλαδή ήταν μια βουτιά. Περισσότερο τον τρόμο θυμάμαι και την απόλαυση βέβαια, αλλά δεν είχα ακόμα τη δυνατότητα αυτά τα πράγματα να τα επεξεργάζομαι και να τα αρθρώνω, και αν με ρωτούσε κάποιος δεν θα μπορούσα ίσως να το πω. Είχα στο μυαλό μου πράγματα, δεν μπορούσα καν να τα πω τότε. Στην Κασάνδρα των Τροάδων η κεντρική ιδέα, η ποιητική ιδέα που στηρίχτηκα πάνω της, εκτός από την είσοδό της που είναι μια παροδία ενός γάμου, βιασμού με την απουσία του Θεού και όλο αυτό το φοβερό πράγμα, ήταν ένα είδους ήκτου όχι μόνο για τους Τρώες αλλά και για τους εχθρούς της. Δηλαδή δεν μπορούσα να σκεφτώ ότι μια τέτοια μορφή η οποία υπηρετεί την κοινότητα μπορεί να αισθανθεί καλά φαντασιώνοντας την καταστροφή των εχθρών. Και έτσι λοιπόν για μένα η καταστροφή των εχθρών, την ώρα που λεγόταν τα λόγια, λέει θα πάθουν αυτό, θα πάθουν τ' άλλο, θα πάθουν τ' άλλο, να το εγκόμιο για τέτοια εκστρατεία. Προσπαθούσα να το συνδυάσω και με ένα πόνο ψυχής, ότι δεν σημαίνει τίποτα. Δηλαδή ότι η γραμμή του αίματος θα συνεχιστεί και ντε και καλά χαιρόμαστε. Εδώ δεν χαιρόμαστε εμείς πολλές φορές, που δεν έχουμε ούτε την πνευματικότητα ούτε την υπόσταση της Κασάνδρας. Πολύ περισσότερο μια τέτοια φυσιογνωμία. Αυτά λοιπόν τα πολύ απλά πράγματα, μέχρι και απλοϊκά, σταθήκανε οδηγοί. Ο μνηστήρας μακάριος, ώρα μου καλή, νύφη στο Άργος εγώ, τέτοια κλίνη γαμήλια, Παρθενιά, ποημένε άναξ. Μάνα μου, δάκρυο ο κόρπος σου μάνα, στεναδομή, ο σφαγμένος πατέρας, η πολυφίλητη γη μας, φωτιές στους γάμους μας.